ευχαριστημένος είμαι. Θα ασχοληθώ με μια ειδικότητα που να περιέχει και ερευνητική πράξη. Ήξερα ήδη ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά, οπότε είχα και τους λόγους για να το επιλέξω. Το 1985 λειτουργήσε αυτή εδώ η ιατρική σχολή. Καταφέραμε με επιμονή να στήσουμε την Πανεπιστημιούπολη και το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο με ουσιαστική δυνατή θέση του Πανεπιστημίου μας να επιλεγεί αυτή η περιοχή και να γίνει εδώ το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Μιας ιατρικής σχολής που είναι πλήρως ανεπτυγμένη, έχει δηλαδή όλων των ειδών τα τμήματα. Γίνεται κλινική, αλλά γίνεται και βασική έρευνα, διότι ακριβώς δίπλα από το νοσοκομείο υπάρχει η ιατρική σχολή και τα εργαστήριά της. Ξεχωρίζει το ότι υπάρχουν ορισμένα πεδία τα οποία αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να μεταφέρουμε τα βιολογικά στην έρευνα και κυρίως στην πρακτική εφαρμογή της έρευνας, ώστε να έχουμε καλύτερη διερεύνηση των νοσημάτων. Είναι από τα λίγα νοσοκομεία που έχουμε την τύχη να έχουμε μια οργανωμένη μονάδα. Που έχει την δυνατότητα να παρέχει λύσεις σε προβλήματα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Και ελπίζουμε να μπορέσουμε στο άμεσο μέλλον να γίνουμε ένα κέντρο αναφοράς για τις γειτονικές βαλκανικές χώρες. Από το 2003 και μετά, το τμήμα αυτό παρέχει υπηρεσίες ογκολογικές σε όλους τους ασθενείς από την Καβάλα μέχρι πάνω την Ορεστιάδα. Διαθέτουμε γραμμικό επιταχυτή υψηλής ενέργειας, με ο οποίος μπορεί να κάνει σύμμορφη ακτινοθεραπεία. Έχουμε πολύ αναπτύξει την κλινικο-εργαστηριακή έρευνα, προσπαθώντας να βρούμε ποια είναι εκείνα τα μοριακά δεδομένα μέσα στον καρκίνο, τα οποία θα μας οδηγήσουν να κάνουμε εξατομικευμένες θεραπείες και όχι μια θεραπεία για οτιδήποτε βλέπουμε. Πράγματι η κλινική μας συμμετέχει σε αρκετές μελέτες κλινικές, διεθνείς καταρχάς, διεθνείς μελέτες όπου διερευνώνται η σημασία καινούριων φαρμάκων προτού ακόμα ενταχθούν επισήμως στην κλινική πράξη. Η προσπάθειά μας είναι όσο το δυνατόν να εξατομικεύσουμε τη θεραπεία, να αντιράψουμε δηλαδή πάνω στα μέτρα του κάθε ασθενή. Είμαστε ένα από τα κέντρα στην Ελλάδα και κάποια από αυτά που βρίσκονται στην Ευρώπη που ασχολείται με το θέμα της υποθερμίας, δηλαδή γίνεται μια ψήξη, ας πούμε, επιτραπεί ο όρος του ασθενούς, έτσι ώστε να προβλεφθούν οι διάφορες εγκεφαλικές βλάβες. Η κλινική έχει την ιδιαιτερότητα ότι εκπαιδεύει στο αντικείμενο αυτό αιχμής επεμβατικής πνευμολογίας, τη medical thoracoscopy, ξένους πνευμονολόγους. Και σε συνεργασία με σοβαρά πανεπιστήμια του εξωτερικού, όπως είναι του Pittsburgh και του Harvard, έχουμε προχωρήσει στην παθογένεια ανίατων νοσημάτων και σπανίων, όπως είναι η πνευμονική ίνωση, και προχωρούμε σε βαθμό αναπτύξεως και νέων φαρμάκων. Τα μέλη του Πανεπιστημίου μας όχι μόνο πρωτοπορούν σε κάποια σημεία, αλλά μπορούμε να πούμε ότι κατέχουμε μία από τις πρώτες θέσεις στην έρευνα στην Ελλάδα σε κάποιους συγκεκριμένους τομείς. Αυτή τη στιγμή λειτουργούν σε όλη την Ελλάδα ελάχιστες μονάδες ηλεκτρονικής μικροσκοπίας και μπορούμε να πούμε ότι κάποια πράγματα είμαστε οι πρώτοι στην διεθνή βιβλιογραφία, οι οποίοι τα έχουμε διατυπώσει και τα έχουμε δώσει σε όλο τον κόσμο. Το εργαστήριό μας είναι ένα από τα αρτιότερα εξοπλισμένα εργαστήρια σε όλη την Ελλάδα. Γι' αυτό και στο παρελθόν, όταν έγινε η αξιολόγηση από την ΕΟΚ για τα εργαστήρια ανατομίας της Ελλάδας, καταλάβαμε και την πρώτη θέση.